Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Tech News. Είμαι ο Σταμάτης και στο σημερινό βίντεο σας έχουμε ετοιμάσει κάτι καινούργιο για το κανάλι. Είναι το πρώτο μας βίντεο με συγκριτικό σε φωτογραφική μηχανή, σε φωτογραφίες δηλαδή και βίντεο, ανάμεσα σε δύο συσκευές, σε δύο top συσκευές που κυκλοφορούν μέχρι στιγμής από θέμα φωτογραφιών και βίντεο, και δεν είναι άλλα από το Google Pixel 7 Pro και το Huawei Mate 50 Pro ή Huawei Mate 50 Pro και Google Pixel 7 Pro, όπως το θέλετε. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε να σας πούμε ότι σκεφτήκαμε αρκετά με τον φίλο Αντώνη το πώς θα κάνουμε αυτό το βίντεο, αν δηλαδή θα σας πούμε ποια συσκευή είναι, αν στην κάθε φωτογραφία που βλέπετε θα σας έχουμε πει σε ποια συσκευή ανήκει, αν δεν θα το κάνουμε, πώς θα το κάνουμε κτλ. Γιατί είναι και το πρώτο μας βίντεο σε αυτή την κατηγορία και το σκεφτόμασταν. Τέλος πάντων καταλήξαμε, θα γνωρίζετε ποια φωτογραφία είναι από το κάθε κινητό, και ουσιαστικά επειδή η φωτογραφία είναι και κάτι υποκειμενικό, δηλαδή σε εσάς μπορεί στον ένα να αρέσει η μία, στον άλλο η άλλη, είναι θέμα γούστων και αποφασίσαμε τελικά να μην μπούμε σε τεχνική ανάλυση στην κάθε περίπτωση, στο κάθε δίδυμο φωτογραφιών, και να πούμε 2-3 συμπεράσματα όταν τελειώνει κάθε ενότητα σε γενικές γραμμές εμείς, και ό,τι θέλετε από εκεί πέρα να το συζητήσουμε από κάτω από τα σχόλια του βίντεο. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε να δούμε και τα πρώτα δείγματα φωτογραφιών, να πούμε και τα βασικά χαρακτηριστικά των καμερών των δύο συσκευών, να τα δούμε σε αντιπαράθεση το ένα δίπλα στο άλλο. Ξεκινώντας από τα αριστερά μας, από το Huawei Mate 50 Pro, μιλάμε για ένα βασικό φακό στα 50 MP με διάφραγμα f-stop 1.4 έως μεταβλητό διάφραγμα έως f-stop 4. Έχει 10 τιμές που μπορούμε να επιλέξουμε χειροκίνητα μέσα από το Pro, από τη λειτουργία επαγγελματικού είτε από τη λειτουργία διαφράγματος, άρα μεταβαλλόμενο διάφραγμα, η πρώτη συσκευή που μας δίνει τέτοια δυνατότητα να το κάνουμε χειροκίνητα είτε αυτόματα. Laser autofocus και οπτική σταθεροποίηση. Από εκεί και πέρα στο Google Pixel 7 Pro ο βασικός φακός είναι και αυτό στα 50 MP με σταθερό διάφραγμα εδώ f-stop 1.9. Έχει πάλι laser autofocus και έχει και αυτό οπτική σταθεροποίηση. Συνεχίζοντας με το Google Pixel 7 Pro πάλι, πάμε στο δεύτερο φακό του, ο οποίος είναι ένας 48 MP, ένας τηλεφακός με διάφραγμα f-stop 3.5, autofocus και αυτός, οπτική σταθεροποίηση και 5x οπτικό zoom, όπου μπορούμε να έχουμε και το μέγιστο ψηφιακό zoom στο Pixel 7 Pro τα 30x. Απ' την άλλη, το Huawei Mate 50 Pro μιλάμε για έναν 64 MP περισκοπικό τηλεφακό με διάφραγμα f-stop 3.5, autofocus και αυτός, οπτική σταθεροποίηση, 3-5x οπτικό zoom και μπορεί να φτάσει μέχρι και το 100x ψηφιακό zoom. Και ο τελευταίος φακός εδώ του Huawei Mate 50 Pro είναι ο υπερευρυγόνιος φακός στα 13 MP με διάφραγμα f-stop 2.2, έχει autofocus και 120 μοίρες εύρος γωνίας. Σε αντίθεση με το Google Pixel 7 Pro, το οποίο έχει έναν 12 MP αισθητήρα με διάφραγμα f-stop 2.2, υπερευρυγόνιος και αυτός με λίγο μεγαλύτερη γωνία λήψης σε σχέση με το Huawei, δηλαδή στις 126 μοίρες σε αντίθεση με τις 120 που είπαμε για το Mate 50 Pro, και autofocus. Και οι δύο συσκευές διαθέτουν ουσιαστικά LED flash, υποστηρίζουν HDR και τραβάνε και πανοραμικές λήψεις. Πάμε να δούμε λοιπόν φωτογραφίες ημέρας και να τις συγκρίνετε ανάμεσα σε δύο συσκευές μας με τις οπίστιες κάμερες.
Νομίζω ότι είδατε πολύ ωραίο υλικό και οι δύο συσκευές βγάζουν πάρα πολύ ωραίες φωτογραφίες και είναι λογικό για την κλάση και για τις δυνατότητες των συσκευών αυτών. Πάρα πολύ ωραίες φωτογραφίες κατά τη διάρκεια της ημέρας και μάκρο ωραίες λήψεις και στο zoom πολύ δυνατές, με το Google Pixel 7 Pro να βγάζει πολύ δυνατά και αυτό στο 30x, το Huawei το Mate 50 Pro να μπορεί να βγάλει και παραπάνω, αλλά βέβαια θεωρώ ότι το υλικό που βγαίνει πάνω από το 30x και γι' αυτό και δεν σας το παρουσιάσαμε, γιατί δεν μπορεί το Pixel να βγάλει, δεν είναι και ιδανικό για χρήση. Από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι προπάντων σε κάποιες λήψεις όπως είναι οι υπερευρυγόνιες και τα λοιπά που είδατε, οι διαφορές μεταξύ των δύο συσκευών, δηλαδή φτάνεις να λες ποια από τις δύο είναι πιο ωραία φωτογραφία, ποια να επιλέξω, δηλαδή μιλάμε ότι είναι καθαρά σε λεπτομέρειες. Επόμενη ενότητα, νυχτερινές λήψεις με τις πίσω κάμερες. Φύγαμε! Και εδώ οι συσκευές μας τα καταφέρανε πολύ καλά. Είδαμε ότι το Huawei Mate 50 Pro σε πολλές περιπτώσεις έχει έτσι ένα πιο ιδιαίτερο χρώμα που αποδίδει στις φωτογραφίες κατά τη νύχτα, δηλαδή έτσι ένα προς το κόκκινο, έτσι να βγάζει μια απόχρωση, μια κόκκινη πορτοκαλί, πώς να την πω πάνω στη φωτογραφία. Το Pixel ουσιαστικά είναι λίγο πιο ουδέτερο, πιο κλασικό. Σε κάποιες περιπτώσεις μας άρεσαν περισσότερο εμάς προσωπικά του Google Pixel 7 Pro, σε κάποιες άλλες όμως αυτή η έμφαση που έδινε το Mate 50 Pro ήταν καλύτερη, και είδαμε και σε περιπτώσεις εμείς που δεν σας παρουσιάσαμε όλες στο συγκριτικό, όταν κάναμε και το αναλυτικό review του Mate 50 Pro που μπορείτε να το δείτε στο κανάλι μας, είδαμε και φωτογραφίες που βγάλαμε σε πολύ λίγο φωτισμό, σχεδόν σκοτάδι, που το Mate 50 Pro είχε καλύτερη λεπτομέρεια. Όταν ζούμαρες μετά τη φωτογραφία, είχε καλύτερη λεπτομέρεια στο αντικείμενο που φωτογραφίζαμε. Πάντως, πολύ δυνατές οι συσκευές και οι δύο και σε αυτό το τομέα. Γυρίσαμε τις συσκευές μας στην μπροστινή όψη για να σας μιλήσουμε για τις selfie κάμερες. Το Huawei Mate 50 Pro έχει μια κάμερα selfie στα 13 MP με f-stop 2.4, μια υπερευρυγόνια κάμερα, και το Google Pixel 7 Pro έχει έναν αισθητήρα στα 10.8 MP με διάφραγμα f-stop 2.2, υπερευρυγόνιος και αυτός. Και οι δύο συσκευές μας στη selfie κάμερα έχουν HDR και υποστηρίζουν πανοραμικές λήψεις. Πάμε να δούμε selfie photos. Μία έτσι ένα σχολιασμό που έχουμε να κάνουμε στις selfie photos είναι αυτό που διαπιστώσαμε στην περίπτωση των πορτρέτων, ότι το Google Pixel 7 Pro έβγαζε έτσι ένα διαφορετικό πορτρέτο με ένα μεγαλύτερο θάμπομα στο πίσω μέρος, έπιανε δηλαδή το πρόσωπο και το φόντο πίσω το θάμπονε και με σωστό τρόπο και την έκανε τη φωτογραφία πιο εντυπωσιακή. Απ' την άλλη το Mate 50 Pro δεν έκανε αυτό το θάμπομα, έβγαζε όμως παρόλα αυτά μια πολύ εντυπωσιακή φωτογραφία, πιο πολύ κανονική θα έλεγα και όχι τόσο μποκέ. Στο κομμάτι των βίντεο και οι δύο συσκευές
υποστηρίζουν Full HD στα 30 ή 60 fps, ουσιαστικά έχουν και 4K εννοείται στα 30 και 60 fps. Όσον αφορά τα βίντεο, να πούμε ότι την πρώτη μέρα που τραβήξαμε, την πρώτη νύχτα μάλλον που τραβήξαμε στο συγκριτικό μας με το Mate 50 Pro και βάλαμε στο βίντεό μας σταθεροποίηση, μας έκανε ένα τρεμόπαιγμα στην εικόνα και ουσιαστικά το απενεργοποιήσαμε και τράβαγε μια χαρά μετά. Όταν βέβαια την επόμενη μέρα πάλι το δοκίμασα και τράβηξα με σταθεροποίηση, δεν είχε κανένα απολύτως πρόβλημα, απλά ήθελα να σας το αναφέρω. Επίσης, τη νύχτα όταν τραβήξαμε, όπως θα διαπιστώσετε και με το Google Pixel 7 Pro, ότι είχε μια αστάθεια το βίντεο, σε αυτή την περίπτωση η αλήθεια είναι ότι είχαμε επιλέξει την τυπική, αυτή που έχει πάντα, την τυπική σταθεροποίηση που έχει πάντα ενεργή το Google Pixel 7 Pro. Δεν βάλαμε την πιο ισχυρή, ας το πούμε έτσι, και τελικά δεν το διαπιστώσαμε εκείνη τη στιγμή. Είχε ένα τρεμόπαιγμα το οποίο το είδαμε εκ των υστέρων και γι' αυτό απλά θέλαμε να σας το αναφέρουμε και ότι υπάρχει επιλογή μέσα από το μενού να βάλετε σταθεροποίηση πιο ισχυρή, πιο ενεργή, κάπως αν δεν κάνω λάθος την ονομάζει, και να μην έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Full HD βίντεο με σταθεροποίηση ενεργή με Google Pixel 7 Pro και Huawei Mate 50 Pro. Συνθήκες σήμερα έχουμε αεράκι, έχουμε και το stand εδώ που κρατάει τις συσκευές, οπότε έχει μεγαλύτερη αντίσταση, οπότε να δούμε τι θα έχουμε στο αποτέλεσμα από θέμα σταθερότητας. Και βίντεο 4K στα 60 fps χωρίς σταθεροποίηση ανοιχτή από τις δύο συσκευές μας. Selfie βίντεο 4K στα 60 fps με Huawei Mate 50 Pro και Pixel 7 Pro. Στο 1x είναι ουσιαστικά το zoom μας και στις δύο συσκευές. Λοιπόν, αυτά ήταν τα δείγματα γραφής. Να σας πω και κάτι πριν πάμε και στον επίλογο του σημερινού μας βίντεο, ότι έβαλα σε υπολογιστή το φωτογραφικό υλικό και από τις δύο συσκευές, το έδειξα σε κάποιους φίλους χωρίς έχοντας κρύψει το λογότυπο της Huawei κανονικά και το υδατογράφημα δηλαδή, και τους έδειξα υλικό. Παιδιά, στις περισσότερες περιπτώσεις οι γνώμες ήταν στη μέση, σε κάποιες ήταν σε λεπτομέρεια και ήταν εντελώς υποκειμενικό, δηλαδή προπάντως στις υπερευρυγόνιες λήψεις τους άρεσαν και οι δύο λήψεις στους περισσότερους και το αποτέλεσμα ήταν πολύ ανταγωνιστικό. Δεν υπάρχει λόγος να σας πω τον νικητή, γιατί δεν έχει καμιά ουσία. Εγώ ήταν ένα δείγμα γραφής για να δω και τη γνώμη των άλλων και όχι μόνο τη δική μας. Λοιπόν, πάμε και στον επίλογο του σημερινού βίντεο, το πρώτο μας συγκριτικό βίντεο. Θα θέλαμε να μας αφήσετε από κάτω τα σχόλιά σας, να μας πείτε πώς θα θέλατε να κάνουμε το επόμενο συγκριτικό όταν έρθει η ώρα, με ποιο τρόπο, αν θα θέλατε να γνωρίζετε και ποια συσκευή βλέπετε την κάθε φωτογραφία ή όχι, τι θα προτείνατε. Είμαστε ανοιχτοί στο να το ακούσουμε αυτό και να το κάνουμε πολύ πιο ωραίο. Ήταν το πρώτο μας συγκριτικό, εύχομαι να είστε λίγο πιο ανεκτικοί μαζί μας και εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο για το χρονικό διάστημα που είχαμε τις συσκευές στα χέρια μας. Βασικά το Pixel 7 Pro το έχουμε μόνιμα, αλλά το Mate 50 Pro. Λοιπόν, στα συμπεράσματά μας θα σας πω ότι μιλάμε για πραγματικά δύο από τις πιο δυνατές συσκευές σε φωτογραφία εκεί έξω. Πραγματικά αξίζουν τα σχόλια, το θαυμασμό, τις κριτικές όλων. Μιλάμε για μικροδιαφορές σε πολλές περιπτώσεις από μια φωτογραφία στην άλλη. Μιλάμε για υποκειμενικό
ότι είναι υποκειμενικό ποια αρέσει στον καθένα. Κάποιος θέλει λίγο την πιο σκουρόχρωμη, κάποιος την πιο ανοιχτόχρωμη, κάποιος λίγο την πιο έντονη, κάποιος λίγο την πιο απαλή. Και σε κάποιες περιπτώσεις είναι και σχεδόν ίδιο το υλικό, πολύ δυνατές λήψεις και από τις δύο συσκευές. Μας άρεσαν πάρα πολύ, μας άρεσε πάρα πολύ αυτή η εμπειρία. Εύχομαι να σας άρεσε και εσάς. Μην ξεχνάτε να κάνετε like στα βίντεό μας, εγγραφή στο κανάλι, να αφήσετε το σχόλιο σας από κάτω και να σας απαντήσουμε. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, Tech It News!